Συνομιλία. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα σας. Γεια σας. Γραφείο Υπουργού Δικαιοσύνης. Μάλιστα. Καλημέρα, Λέλος Ομπζερβές λέγομαι. Ναι. Μ' ακούτε? Σας ακούω, ναι. Ναι, είμαι συνεργάτης του κυρίου Παλαιοκώστα. Μάλιστα. Πώς είπατε το επίθετό σας? Ομπζερβές. Ομπζερβές. Ναι. Και είστε συνεργάτης του κυρίου Παλαιοκώστα. Ναι. Μισό λεπτό παρακαλώ. Μ' ακούτε? Ναι. Θα σας συνδέσω με την ιδιαίτερα του Υπουργού. Εντάξει. Να ζητήσετε ό,τι θέλετε. Μισό λεπτό. Ναι. Γραφείο Υπουργού, παρακαλώ. Ναι, καλημέρα. Γεια σας. Γραφείο Υπουργού Δικαιοσύνης, έτσι. Μάλιστα. Καλημέρα, Λέλος Ομπζερβές λέγομαι. Ναι. Είμαι συνεργάτης του κυρίου Παλαιοκώστα. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν σε ενημέρωσε, κοπέλα. Για πείτε μου. Παράπονα, πολλά παράπονα. Θέλω να εκφράσω εκ μέρους του κυρίου Παλαιοκώστα. Ναι. Είδατε τι έγινε χθες. Έχουν πιαστεί τα παιδιά, σήμερα μπορούν να κουνηθούνε. Ναι. Τι πράγματα είναι αυτά, κρεμόντουσαν σαν τα σταφύλια τόση ώρα από την ανεμόσκαλα. Έχουμε ένα αίτημα. Πείτε μου. Ετούμαστε μετά από όλα αυτά να γίνει ένα ελικοδρόμιο στο προάβλιο του φυλακών. Δεν πάει άλλο. Κάθε 2 χρόνια δηλαδή κρέμονται τα παιδιά έτσι στα σταφύλια. Πότε θα οργανωθεί η χώρα, πότε θα εξχρονιστεί? Το σύστημα αερομεταφορών στις φυλακές είναι χάλια. Τι είναι αυτά, έσχος. Θα το μεταφέρω. Να το μεταφέρετε στον κύριο Δένδια. Βεβαίως. Αφού βλέπετε έχουν κίνηση οι φυλακές σας. Είναι δυνατόν να μην έχει ένα ελικοδρόμιο, είναι απαραίτητο. Εκφράζω την έντονη δυσαρέσκεια του κύριου Παλαιοκώστα και του κύριου Ριζάη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μεταφερθεί παρακαλώ στον κύριο Δένδια. Βεβαίως και θα Δεν είναι μεταφερθεί. κατάσταση αυτή, συγγνώμη. Βεβαίως και θα μεταφέρει. Κάθε τόσο δηλαδή με έμπλαστρα τους έχω. Καλή σας μέρα. Καλημέρα.